Γεια σας, είμαι ο Θανάσης ο Μίτσιος. Η μέση είναι το σημείο εκείνου του σώματος που τραυματίζεται πιο εύκολα από κάθε άλλο. Ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων θα υποφέρει από τη μέση κάποια στιγμή στη ζωή του. Για την θεραπεία της μέσης ασχολούνται πάρα πολύ, χωρίς όμως σημαντικά αποτελέσματα. Μία από αυτές τις θεραπείες είναι και η αποσυμποίηση σπονδύλων με το σύστημα της έλξης. Η έλξη είναι παγκοσμίως γνωστή και παραδοσιακή μορφή θεραπείας. Για να είναι όμως και αποτελεσματική, δεν πρέπει ο ασθενής μετά την έλξη να σηκωθεί από το κρεβάτι για αρκετές ώρες, διότι οι σπόνδυλοι επανέρχονται στο ίδιο σημείο και η θεραπεία διακόπτεται. Θα σας παρουσιάσω έναν αποσυμβιαστή σπονδύλων για το σπίτι σας, με την βάση Α1 για κρεβάτια με πόδια και την βάση Α2 για κρεβάτια χωρίς πόδια. Βάση Α1. Σηκώνουμε τον ομοκλό αντίστασης. Τοποθετούμε στην υποδοχή της βάσης την μπάρα ασφαλείας και την αγιστρώνουμε πίσω από τα δύο πόδια του κρεβατιού στο κάτω μέρος. Μετακινούμε με τον άξονα το ομοκλό αντίστασης και όσο θα κουμπίσει πάνω στο κρεβάτι. Πρώτη δικλείδα ασφαλείας. Περνάμε έναν ημάντα περιπτικά του κρεβατιού. Σηκώνουμε το ρυθμιστή έτσι και τον στερεώνουμε με τη βίδα μετακαπητά. Έχουμε τοποθετήσει για να ρυθμίσουμε την έλξη τον πύρο σε 1,4 σημεία. Δεύτερη δικλείδα ασφαλείας, περνάμε έναν ημάντα από το ρυθμιστή έλξης. Και τον ενώνουμε με το κάτω ημάδα. Περνάμε έναν ημάδα στο προσκέφαλο του κρεβατιού με τα δύο υπομασχάλια. Φοράμε την ζώνη έλξης. Ανεβαίνουμε στο κρεβάτι και συνδέουμε τα λάστιχα αντίστασης με το ρυθμιστή έλξης. Μετακινούμαστε στο πάνω μέρος του κρεβατιού και φοράμε τα δύο υπομασχάλια. Μετά από 40 λεπτά περίπου θα φέρεις ένα υπομασχάλι και τη ζώνη και θα κοιμηθούμε πώς να σηκωθούμε από το κρεβάτι. Έτσι οι σπόνδυλοι παραμένουν ανοιχτοί καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας και αναζωογονούνται.